Γεια σας, εδώ είμαστε σε μια μετατροπή σε ένα λέβητα πολλαπλής καύσης που καίει πυρήνα, πέλετς, βιομάζα, ξύλο, χειροκίνητο το ξύλο από την κάτω πόρτα. Οποιαδήποτε στιγμή θέλετε μπορείτε να προσθέσετε στο δοχείο του οτιδήποτε καύσιμο θέλετε. Ο λέβητας αυτός είναι της εταιρείας Alpha Therm, Καριωτάκη. Κατασκευάζονται στην Κρήτη. Στέλνουμε πανελλαδικά. Και Κύπρο και Ιταλία. Αυτή τη στιγμή και με πέλετ. Είναι ένας λέβητας 65 kW. Πιστοποιημένος, 10 χρόνια εγγύηση. Χωρίς ρήπους. Με Euro 3. Σας δείξω την καμινάδα. Έχει 93% απόδοση και περιττέρω πληροφορίες μπορείτε να καλέσετε είτε στην εταιρεία στο 22 940 στο εργαλοχώρι Ηρακλείου Κρήτης, είναι ελληνικότατη της κατασκευής. Περαιτέρω πληροφορίες μπορείτε να βρείτε και στην ιστοσελίδα www.alphatherm.gr.